Κυρίες και κύριοι, εμείς ελάτε να μιλήσουμε για επιχειρηματικότητα, για startups, σε ένα περιβάλλον όπου ο άνθρωπος που βλέπετε, ο κύριος Δουμένης, ο ιδρυτής της Quantimetrica, γνωρίζει πολύ καλά, καθώς δραστηριοποιείται πάνω από 30 χρόνια στη Μεγάλη Βρετανία, σε ένα τοπίο λοιπόν το οποίο βράζει εκεί, οικονομικο-κοινωνικά, ο ίδιος συνεχίζει να δραστηριοποιείται και να καινοτομεί. Κύριε Δουμένη, να σας πούμε καλό μεσημέρι εδώ από Αθήνα, να σας ευχαριστήσουμε για αυτή τη σύνδεση και να μας εξηγήσετε τι ακριβώς κάνει η Quantimetrica, γιατί κάνει μια τεχνολογική τομή και βγάζει εκτός το web, το ίντερνετ, κάτι το οποίο δεν έχουμε συνηθίσει. Όλη η διασύνδεση συσκευών κτλ. Έχουμε μάθει να γίνεται μέσω του ίντερνετ. Εσείς προτείνετε κάτι άλλο. Τι? Κυρία Μπάρμπα, ευχαριστώ πάρα πολύ και καλό μεσημέρι σε όλους. Είναι μια πάρα πολύ όμορφη εκπομπή. Και είμαστε σε ένα ηλιόλου στο Λονδίνο που δεν συμβαίνει πολύ συχνά, οπότε και από εδώ είμαστε καλά. Όντως, η Quantimetrica είναι μια εταιρεία που εδρεύει στο Λονδίνο, με ως επιτοπλίστων ίσως είναι η μεγαλύτερη, μικρότερη διεθνής εταιρεία, για την οποία δεν έχετε ακούσει ακόμα. Έχουμε Ινδούς, Έλληνες, Βρετανούς και άλλους Ελληνοαμερικάνους συναδέλφους, που χρησιμοποιεί ανιχνεύει την ανθρώπινη παρουσία, χωρίς, όπως είπατε σωστά, την ανάγκη να υπάρχει Wi-Fi, ίντερνετ, έτσι ώστε να ελέγχει, να απενεργοποιεί συσκευές, ιδίως συσκευές οι οποίες καμιά φορά χρησιμοποιούν πάρα πολύ ηλεκτρικό ρεύμα, να τις απενεργοποιεί όταν δεν υπάρχει ανθρώπινο υλικό. Για παράδειγμα, δραστηριοποιούμαστε στο κλάδο της φιλοξενίας και αυτό έχει μεγάλη σχέση και με τη χώρα μας. Είμαστε πολύ ευτυχείς που υπάρχει και η καινούργια πνοή υπευθυνότητας και δουλειάς. Αλλά ας πούμε, για παράδειγμα, ότι μπορεί να βελτιώσει την εμπειρία ενός επισκέπτη και παράλληλα όταν φύγουμε, πίνουμε ένα καφέ σε ένα ανοιχτό ωραίο σημείο ενός ξενοδοχείου. Ναι. Όταν φύγει ακόμα και η τελευταία φίλη μας, μερικά κλιματιστικά που τρώνε πάρα πολύ ενέργεια και μεγάλα συγκροτήματα χρησιμοποιούν πάρα πολλά χρήματα για αυτά, να κλείσει και να Άρα καταλαβαίνουμε ότι απευθύνεστε με αυτό το software, θα μπορούσαμε να το πούμε, το οποίο προτείνεται και σε απλά νοικοκυριά, αλλά και σε μεγάλες μονάδες και εταιρείες που μπορούν να το χρησιμοποιήσουν σε όλη την έκταση των υποδομών τους, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Περιμένουμε να ακούσουμε πολύ σπουδαία πράγματα από την δική σας εταιρεία. Αλλά τώρα θέλουμε να ρωτήσουμε, φοβάστε καθόλου με αυτά τα οποία γίνονται και όπως προχωράει η διαδικασία του Brexit, για το πώς θα πάνε και οι δικές σας οι δουλειές στα δικά σας τα επενδυτικά πλάνα? Βεβαίως, αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε σε ένα πλέγμα μεγάλης αβεβαιότητας του Brexit στη Μεγάλη Βρετανία, το οποίο αυτό συνεπέρνει και τις χώρες της Ευρωζώνης. Βεβαίως, εμείς το βλέπουμε σαν πρόκληση, όπως για παράδειγμα, αφού παρακολουθούμε και δημιουργούμε μαζί τις εξελίξεις, μαζί με τη νέα πνοή υπευθυνότητας που διαπνέει στη χώρα μας και σκληρής δουλειάς, αυτό το βλέπουμε σαν πρόκληση. Γιατί η σκληρή δουλειά, οι Έλληνες, ό,τι και να πούνε κάποιοι άλλοι, είναι πάρα πολύ γνωστοί στη σκληρή δουλειά τους. Και επίσης όταν το μυαλό, η επιμονή και το φιλότιμο, το οποίο, όπως ξέρετε, μεγάλοι και γνωστοί φίλοι μας από το Αμερικανικό λόμπι είχαν φτιάξει ένα μικρό βίντεο κλίπ που δεν μπορούσαν σε άλλες χώρες να μεταφράσουν τη λέξη φιλότιμο. Αυτό, όταν βγει στον Έλληνα, εμείς είμαστε αισιόδοξοι ότι θα χρησιμοποιηθεί με πολύ θετικό τρόπο, αφενός για να φέρει πίσω ή να σταματήσει το brain drain, να γίνει αυτό brain gain, και με τα παραπάνω άριστα στοιχεία που έχει η Ελληνίδα και ο Έλληνας, γιατί υπάρχουν πολλές Ελληνίδες και πολλοί Έλληνες που διαπρέπουν, όχι μόνο στο εξωτερικό, αλλά και στη χώρα μας, να συμπαρασύρουν και να φέρουν πίσω τον κόσμο που αυτά τα στοιχεία τα πήρε, ιδίως οι άνθρωποι που χρειάστηκε να φύγουν πρόσφατα από τη χώρα μας, και να τα φέρουν πάλι πίσω στον τόπο μας. Λοιπόν, αυτό είναι σημαντικό τώρα, γιατί εσείς έχετε μείνει πάνω από 30 χρόνια εκεί, με πολύ σύντομα διαστήματα επιστροφής. Λέτε όμως ότι υπάρχει δυνατότητα άλλοι επίσης επιστήμονες, επιχειρηματίες κτλ. Να επιστρέψουν στην Ελλάδα υπό συνθήκες. Βεβαίως. Ναι. Είναι αυτό πολύ σημαντικό. Έχει δοθεί και έμφαση και πρόσφατα, όπως ξέρουμε, στη χώρα μας και με τις εξελίξεις και στην Ευρώπη, όπου μέλη υψηλόβαθμα της κυβέρνησης με άλλο αέρα προσεγγίζουν τους ηγέτες, με όχι τον αέρα που είχαμε μερικά χρόνια πριν
χωρίς να ζητιανεύουμε, δεν ήθελα να χρησιμοποιήσω τη λέξη, αλλά αυτή τη στιγμή μπορούμε σαν ισότιμα μέλη να δείξουμε ότι μια μικρή χώρα μπορεί να φέρει τη μεγάλη έκρηξη ανάπτυξης και θετικής εξέλιξης. Με δεδομένο αυτόν τον άλλο αέρα που λέτε, κύριε Δουμένη, υπάρχει και προοπτική δική σας δραστηριοποίηση στην Ελλάδα? Γιατί αυτό το οποίο περιγράφατε προηγουμένως είναι πολύ ενδιαφέρον. Είναι μια επανάσταση ουσιαστικά στον τρόπο χρήσης των συσκευών. Εμείς είμαστε διαθέσιμοι, γιατί μας προσεγγίζουν από την Ινδία, τον Μπαχρέιν, και τι άλλο καλύτερο από το να φέρουμε αυτά τα στοιχεία, να βοηθήσουμε. Υπάρχουν πολύ μεγάλες λύσεις που μπορούμε να δώσουμε, ακόμα και το μεγαλύτερο δημογραφικό γκρουπ, αν θέλετε, είναι οι ηλικιωμένοι. Μπορούμε με τις λύσεις που έχουμε, κάποιος άνθρωπος, εμείς δουλεύουμε, είσαστε στο στούντιο, έχετε κάποιον προσφυλή σας παππού, ο οποίος μπορεί τύπα ξύλο να πάθει ένα εγκεφαλικό. Θα μπορούσε αυτό να ανιχνεύσει το χτύπημά του, να δώσει σημείο σε κάποιο γειτονικό πρόσωπο, να τον βρει. Γιατί όπως και το εγκεφαλικό σε 2 ώρες δεν μπορούμε να επέμβουμε. Ενώ αν κάνουμε κάτι γρήγορα. Δηλαδή υπάρχουν πολλές εφαρμογές. Εμείς επικεντρωνόμαστε στο κλάδο φιλοξενίας. Θα μπορούσε ενδεδομένως να έχει και εφαρμογές και σε στρατηγικά projects, γιατί μπορούμε να ανοιχνεύσουμε και με σπάσιμο γυαλιών, δηλαδή όπου μπορεί να γίνει κάποια εξέγερση, κάτι. Αλλά να μην σας κάνω να χαθούμε. Εδώ πέρα είναι κάτι πολύ ενδιαφέρον για μας. Σωστά. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι που μιλάμε και υπάρχουν τόσο καλά ελληνικά μυαλά και πολύ ωραίοι άνθρωποι με τους οποίους μπορούμε να μιλήσουμε και να... Εξαιρετικά. Λοιπόν, θέλουμε να σε ευχαριστήσουμε πάρα πολύ και πολύ αισιόδοξο μήνυμα και πραγματικά κάτι καινούριο που έχει να προταθεί. Να ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Δουμένη από το Λονδίνο. Κυρίες και κύριοι, ελάτε εμείς να κάνουμε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα. Εννοείται ότι όταν επιστρέψουμε θα συζητήσουμε για την